Έτσι εξηγείται η συμπεριφορά σου και πίστεψα πως ήθελες χρόνο να σκέφτεις. Στην άκρη τοποθέτησα τα συναισθήματά μου, προτίμησα να φύγεις και όχι να χαθείς. Μα ήρθανε και μου είπανε πως μάλλονε σε είδανε, το κρατούσες απ' το χέρι. Βόλτα σε πήγαινε στα δικά μας μέρη. Απόψε θέλω να τα σπάσω, ήρθε η ώρα να ξεσπάσω. Κανείς να μην μιλήσει, αφήστε με. Απόψε θέλω να τελειώσω, τη θύμησή σου να σκοτώσω. Δεν έχω άλλη λύση, αφήστε με. Δεν έχω άλλη λύση, αφήστε με. Άφησα για σένα, ναι, όλα τα όνειρά μου κι αφέθηκα στα όνειρα που κάναμε μαζί. Τα πήρες και τα σήκωσες όπως και την καρδιά μου και μ' άφησες να πνίγομαι σε ένα πικρό γιατί. Απόψε θέλω να τα σπάσω, ήρθε η ώρα να ξεσπάσω. Κανείς να μην μιλήσει, αφήστε με. Απόψε θέλω να τελειώσω, τη θύμησή σου να σκοτώσω. Δεν έχω άλλη λύση, αφήστε με. Δεν έχω άλλη λύση, αφήστε με. Απόψε θέλω να τα σπάσω, ήρθε η ώρα να ξεσπάσω. Κανείς να μην μιλήσει, αφήστε με. Απόψε θέλω να τελειώσω, τη θύμησή σου να σκοτώσω. Δεν έχω άλλη λύση, αφήστε με.